Φίλες και φίλοι, συνδημότισσες και συνδημότες, την Κυριακή 8 Οκτωβρίου είναι οι δημοτικές και περιφερειακές εκλογές. Είναι σημαντικό να συμμετέχουμε. Όταν δεν συμμετέχουμε, επιλέγουν άλλοι για μας. Είναι σημαντικό να προσέλθετε στην κάλπη και να επιλέξετε εσείς τους ανθρώπους που θεωρείτε ότι μπορούν να σας εκπροσωπήσουν. Τους ανθρώπους που εσείς πιστεύετε ότι θα σας ακούσουν και που θα αγωνιστούν για να γίνει ο τόπος μας καλύτερος. Είμαι υποψήφια δημοτική σύμβουλος με την παράταξη Σύμπραξη Ενεργών Πολιτών του Δήμου Χερσονήσου με υποψήφιο δήμαρχο τον Γιάννη Σέγκο. Δώστε μου την τιμητική εντολή με την ψήφο σας να αγωνιστώ με όλες μου τις δυνάμεις για την ουσιαστική βελτίωση της ποιότητας ζωής μας και της οικογένειάς μας. Σας προσκαλώ να συμμετέχουμε όλες και όλοι σε αυτή τη γιορτή της δημοκρατίας.